Καλώς ήρθατε στην Τέχνη του Να. Δύο φίλοι, ο Χάρης και ο Άλεξ, ενίοτε μαζί με εκλεκτούς καλεσμένους, συζητούν για τους τρόπους δημιουργίας ενός ευχάριστου εργασιακού περιβάλλοντος, για μεθόδους επαγγελματικής και προσωπικής ανέλυξης, καθώς και για ιδέες που προάγουν την ευημερία στον χώρο εργασίας. Μέσα από την πλούσια εμπειρία τους, στοχεύουν να συμβάλλουν στην επίτευξη των επαγγελματικών στόχων, τόσο για τις ομάδες, όσο και για τους οργανισμούς, καθώς και στη βελτίωση της καθημερινότητας στον χώρο εργασίας. Καλησπέρα, Χάρη. Καλησπέρα, Άλεξ. Τι κομμάτι έχεις διαλέξει να ακούσουμε σήμερα? Για σήμερα έχω διαλέξει το Exchange από Massive Attack, γιατί θα μιλήσουμε για την ανταλλαγή feedback. Ωραία η Massive Attack, αλλά είναι για τέτοια ώρα. Ωραία, γνώμη σου, αλλά είναι αυτός ο τρόπος να επικοινωνείς. Πώς ήθελες να το πω, δηλαδή? Κοίτα, τελικά είναι τέχνη το να δίνεις feedback. Και γι' αυτό θα μιλήσουμε σήμερα. Οπότε, ίσως μετά από αυτό το επεισόδιο να μπορείς να το επικοινωνήσεις καλύτερα. Θα συμφωνήσω ότι είναι τέχνη. Εδώ έχουμε να συμφωνήσουμε. Και κάπως έχουμε δημιουργήσει στο μυαλό μας την εικόνα ότι θα πάρω feedback, θα ακούσω κάτι κακό. Κάπως αισθάνομαι ότι πρέπει να το αποτάξουμε αυτό, έτσι. Ξεκάθαρα. Πόσες φορές δεν έχει τύχει να έρθει κάποιος να σου πει, ειδικά άμα είναι προϊστάμενος, Άλεξ, έχεις δύο λεπτά να σου πω? Και να πεις εσύ, θα τα ακούσω πάλι. Τι έκανα. Έχει συμβεί και όταν έρχεται κάποιος να μου δώσει, έχει συμβεί και όταν έχω πάει να δώσω feedback. Αλλά ποιος πραγματικά είναι ο λόγος που μας έχει δημιουργηθεί αυτή η εικόνα? Είναι ξεκάθαρο, είναι όπως μάθεις. Γιατί μέχρι στιγμής έχουμε μάθει στην πλειονότητα των περιπτώσεων να λέμε κάτι κακό. Και το λέω το κακό, θα το δούμε και μετά, γιατί δεν θέλουμε να λέμε κακό feedback, αλλά συνήθως αυτό γίνεται. Κάτι που πήγε στραβά, που κάναμε λάθος, οπότε σίγουρα ο κόσμος είναι biased προς αυτό. Άρα μήπως έχει να κάνει με τη συχνότητα με την οποία δίνουμε feedback? Ξεκάθαρα έχει να κάνει και με αυτό. Υπάρχουν πολλά feedback frameworks εκεί έξω, πολλοί τρόποι να δίνεις feedback, πολλές θεωρίες, μεθοδολογίες. Σίγουρα εκεί που συγκλίνουν οι περισσότερες είναι ότι χρειάζεται να υπάρχει μια πολύ καλή αναλογία ανάμεσα στο θετικό feedback και το κακό που θα το αποδομήσουμε, γιατί δεν πρέπει να το λέμε κακό, ας το πούμε προς βελτίωση. Κάποια μοντέλα λένε ότι υπάρχει αναλογία 7/1. Δηλαδή να σου πω 7 πράγματα τα οποία έχεις κάνει καλά και τα οποία έχεις βοηθήσει την ομάδα ή έχεις βοηθήσει εμένα και μόνο τότε να σου δώσω ένα προς βελτίωση feedback. Αλλά αν θεωρήσουμε ότι αυτό μπορεί να είναι και λίγο τραβηγμένο, μπορούμε να πάμε σε ένα 3/1. Και να το πάμε και ένα βήμα πίσω, όχι μόνο το τι θα πούμε εκείνη τη στιγμή, το 3/1 που λες και εσύ, δηλαδή πολύ σωστά, αλλά και η συχνότητα με την οποία θα δώσουμε το feedback. Ο πιο πολλής κόσμος περιμένει να συμβεί κάτι κακό για να δώσει feedback. Ή και κάτι πάρα πολύ καλό, ρε παιδί μου, αλλά πάντοτε περιμένουμε να γίνει κάτι για να δώσουμε feedback. Και αυτό αισθάνομαι ότι πρέπει να αλλάξει για αρχή. Ξεκάθαρα. Είναι σαν να πεις ότι θέλω να βγω να τρέξω, ρε παιδί μου, δεν ξέρω, ένα μαραθώνιο, μια μεγάλη απόσταση και ξαφνικά να βγεις όταν θα έρθει το event να τρέξει. Δεν γίνεται. Δηλαδή, όταν θα συμβεί ένα γεγονός πολύ σημαντικό, είτε αρνητικό είτε θετικό, το να δώσεις feedback μπορεί να σε φέρει σε μια δύσκολη θέση. Να διαλέξεις λάθος λέξεις, λάθος στιγμή και όλα αυτά. Ενώ έχεις συνηθίσει να δίνεις feedback στα απλά τα καθημερινά. Σε ευχαριστώ για ένα report που μου έδωσες. Σε ευχαριστώ για τον τρόπο που με έκανες backup που άργησα σήμερα. Ό,τι και αν είναι αυτό. Είναι ένας μυς πρακτικά γι' αυτό. Οπότε μπορείς να το εξασκήσεις και στα πιο απλά καθημερινά, είτε εύκολα είτε δύσκολα, ούτως ώστε όταν θα έρθει ένα σημαντικό event να σου έρθει και σε ένα πιο εύκολο. 100%. Αυτό που λες, να εξασκήσω τον μύθο να δίνω feedback, είναι και η φράση κλειδί. Όντως, δεν χρειάζεται να πρέπει να είμαστε στη δουλειά μας, να περιμένουμε να συμβεί κάτι για να δώσουμε feedback. Για οποιαδήποτε κατάσταση μπορεί να συμβεί. Στην καθημερινή μας ζωή, όπως είπες, είμαι κάπου και τρώω φαγητό, έτσι. Και έχει το σερβιτόρος και του δίνω 4-5 ευρώ tip, ξέρεις, του δίνω ένα μεγάλο tip. Και πόσες φορές έχουμε ακούσει να μας λένε, εντάξει, τσίλαρε λίγο, και αυτό στη δουλειά του κάνει, πληρώνεται. Δεν είναι έτσι. Αυτό είναι, ξέρεις, έρχεται και κολλάει γάντι με την καθημερινότητα που αντιμετωπίζω και εγώ, φαντάζομαι και εσύ. Δηλαδή, όταν το συζητάω αυτό και με ομάδες, με managers, με οτιδήποτε για το κομμάτι του feedback, σου λέει τι θα του πω. Ότι μου έδωσε, ας πούμε, μια πολύ καλή αναφορά, ένα πολύ καλό report, ότι επικοινώνησε αυτά που έκανε. Στο job description του δεν είναι. Δηλαδή, γι' αυτό πληρώνεται. Κι όμως δεν είναι έτσι. Γιατί ακριβώς όπως είπες, ήταν ένα πολύ καλό παράδειγμα.
Ο σερβιτόρος θα έρθει, OK, προφανώς πληρώνει ο άνθρωπος, αλλά όποιος έχει δουλέψει, εγώ το έχω κάνει προσωπικά, είναι πολύ σημαντικό. Δηλαδή αυτή η αναγνώριση ότι έκανα το κάτι παραπάνω, ότι σε ευχαρίστησα, ότι είχα μια καλή υπηρεσία. Είναι πολύ σημαντικό και για την ψυχοσύνθεση και τη διάθεση που έχουμε να συνεχίσουμε να κάνουμε αυτά τα πράγματα. Αφού το έχεις κάνει, το έχεις ζήσει από πρώτο χέρι. Εγώ δεν το έχω κάνει, δεν έχω καταφέρει να κρατήσω δίσκο. Και μη σου πω και τι έγινε και την πρώτη φορά που σπάσα να κρατήσω δίσκο. Που δεν είχα καν ποτήρια πάνω και είχα κεράκια. Έπρεπε απλά να βάλω κεράκια σε τραπέζι. Εσύ δεν θα έπαιρνες tip. Ναι, εγώ δεν θα έπαιρνα tip, σίγουρα. Ή θα έπαιρνες για να μην κλαις. Σίγουρα δεν θα έπαιρνα. Και κατέληξα να τα βάζω με το χέρι μου τα κεράκια. Αλλά ναι, για να επιστρέψουμε και σε αυτό που λέγαμε, νομίζω ότι όντως είναι ένας μυς ο οποίος πρέπει να εξασκήσουμε. Πρέπει να δίνουμε feedback ακόμα και για τα πιο απλά πράγματα, μέχρι και στις προσωπικές μας σχέσεις και στη σχέση μας, στο αγόρι μας, στην κοπέλα μας, στα αδέρφια μας, στους γονείς μας. Είναι ένας ωραίος τρόπος να το εξασκήσουμε και να σου πω κάτι. Αυτό που πρέπει να καταλάβουμε κάπως είναι ότι δεν δίνουμε feedback στο άτομο, στην προσωπικότητα του ατόμου. Δίνουμε feedback στις συμπεριφορές. Αυτό είναι πολύ σημαντικό που λες. Είναι το δεύτερο κομμάτι που θα ήθελα να σταθούμε. Να υπερθεματίσω και λίγο στο προηγούμενο ότι όντως είναι ένα επικοινωνιακό skill το feedback. Δεν έχει να κάνει μόνο με το πώς είμαι στο γραφείο, στη δουλειά μου κτλ. Έχει να κάνει με οποιαδήποτε σχέση. Το πώς επικοινωνώ κάτι το οποίο μου αρέσει στον άλλον, ή με στεναχωρεί, ή με κάνει να νιώθω άβαλα, οτιδήποτε και αν είναι αυτό. Οπότε ένα κομμάτι είναι αυτό η συχνότητα του feedback που είπαμε και το να δίνουμε και το θετικό. Αυτό που λες είναι το δεύτερο πιο σημαντικό για μένα, έτσι. Το κομμάτι του να εστιάσουμε στη συμπεριφορά και όχι στο άτομο. Το ότι εσύ μπορεί μια μέρα να ήσουν αγχωμένος και να μου μίλησες άσχημα, δεν σε κάνει, ας πούμε, κακοπροαίρετο ή αγενή κατευθείαν. Μπορεί να ήταν η συμπεριφορά σου απότομη ή να επέδειξες αγένεια. Είναι τελείως διαφορετικό με το να βάζουμε την ταμπέλα ότι το ένα άτομο είναι αγενές ή οτιδήποτε. Ναι, και θεωρώ ότι σε αυτά πρέπει να στεκόμαστε και έτσι. Δηλαδή, γίνεται κάτι, έγινε μια κατάσταση, σε αυτό το άτομο έδειξε μια συμπεριφορά. Προφανώς δεν μπορούμε ότι αυτό το άτομο από εδώ και πέρα είναι έτσι. Δεν ξέρεις ποτέ τι μπορεί να συμβαίνει σπίτι του. Δεν ξέρεις τι μπορεί να συμβαίνει με την υγεία του. Εμένα πριν λίγες μέρες μου έτυχε να έχω ένα διαπληκτισμό, τέλος πάντων, με έναν συνάδελφο και ήμουνα σε φάση, τι να σου πω τώρα, είχα εκνευριστεί πάρα πολύ, ήθελα να τον κράξω πάρα πολύ άσχημα, λέω άστο, μη δώσει ενέργεια, μην ασχοληθείς. Και παιδιά, όσο και να τα είχα πάρει μαζί του, μετά από 2 μέρες μου έστειλε ένα προσωπικό μήνυμα και μου λέει ξέρεις τι, sorry που σου μίλησα έτσι, είχα ένταση, που και εγώ εντωμεταξύ του μίλησα με ένταση. Είχα ένταση και ήθελα απλά να ξέρεις ότι δεν πάνε πολύ καλά τα πράγματα σπίτι. Έτρεχα με τη μάνα μου στο νοσοκομείο κλπ. Και εκείνη τη στιγμή λέω, όλα αυτά που κάνουμε εδώ στο γραφείο, τίποτα δεν είναι σημαντικό. Όταν μπαίνει μέσα ο παράγοντας υγεία, οικογένεια, προσωπικές σχέσεις, όλα αυτά κάπως σου φαίνονται ασήμαντα. Και με τη μία, με το που μου το είπε, έλειωσα. Ξέρεις, του είπα, ρε εσύ, εγώ συγγνώμη. Ξεκάθαρα, και αυτό θα μπορούσε να δέσει και με αυτό που λέγαμε πριν. Δηλαδή, εάν είχατε συνηθίσει να δίνετε ένα στον άλλον feedback για απλά καθημερινά πράγματα, θα μπορούσε και για κάτι τέτοιο να έχει επικοινωνηθεί πολύ πιο γρήγορα. Έτσι, και να του πεις, ρε Κώστα, ξέρω εγώ, την ώρα που μίλησες έτσι στο meeting, με έκανε να νιώσω πάρα πολύ άβολα, οπότε, σε παρακαλώ, δες το λίγο. Θα δούμε λίγο και το format, ένα πιθανό format μπορούμε να το κάνουμε, αλλά όλα αυτά δεν είναι αυτό που λέμε. Άλλο κομμάτι που θα βλέπεις έτσι σημαντικό προς το feedback. Νομίζω ότι είναι αρκετά σημαντικό όταν πάμε να δώσουμε feedback σε έναν άνθρωπο να πηγαίνουμε και με κάποια actions. Δηλαδή, θα πούμε σε αυτό το άτομο ότι θα δώσουμε αρχικά ένα feedback προς βελτίωση, όπως είπαμε, αλλά να πάμε με κάποιες ενέργειες που θα θέλαμε αυτό το άτομο να πάρει, έτσι ώστε να εμφανίσει τη συμπεριφορά που θα θέλαμε. Για παράδειγμα, πάω να δώσω feedback εγώ σε σένα και σου λέω ότι ρε Χάρη, αυτό μπορείς να το χειριστείς καλύτερα. Είναι πολύ σημαντικό να σου πω τι θα ήθελα να κάνεις, πώς θα ήθελα να το χειριστείς και με ποιους τρόπους θα ήθελα να το κάνεις. Να του δώσεις μερικές ιδέες. Μπορεί αυτά που του λες εσύ εκείνη τη στιγμή να μην σου κάνουνε και εσύ να βρεις καλύτερες ιδέες. Αλλά θα είναι πάρα πολύ ωραίο και για το άτομο που του δίνεις feedback να έρχεσαι με κάποιες ενέργειες. Ότι κοίταξε, αυτό θα μπορείς να το κάνεις έτσι
και αυτοί είναι οι τρόποι με το οποίο θα μπορείς να τους κάνεις. Αυτό, ξέρεις τι μου φέρνει στο νου, ότι άμα πιάσεις την ετυμολογία της λέξης feedback, η ανατροφοδότηση, όπως το λέμε στα ελληνικά, αλλά το feedback το αγγλικό, φιντάρεις, αν το πω έτσι, με κάτι που έχει γίνει πίσω. Δηλαδή αναφέρεται στο παρελθόν, σε μια συμπεριφορά, κάτι που έγινε. Ενώ εμείς θέλουμε λίγο, και υπάρχει αυτό το concept του feed forward. Δηλαδή, τι θέλουμε να δούμε στο μέλλον, έτσι, σαν συμπεριφορά. Άρα ναι, ξέρεις, η συμπεριφορά που είχες τώρα είχε αυτό το impact στο παρελθόν, σε ένα παρελθοντικό χρόνο, όποτε έγινε, θα το δούμε και αυτό. Στο μέλλον όμως, κάνοντας αυτό, είτε μια πρόταση που θα έχω εγώ, είτε κάτι που μπορούμε να βρούμε από κοινού, είτε κάτι που θα φέρεις εσύ, τι θα είναι αυτό που θα αλλάξει τελικά και πώς αυτό θα βελτιώσει εσένα, την ομάδα, το κλίμα, όλο αυτό. Πολύ σημαντικό. Αλλού, είσαι αλλού. Feed forward, φίλε. Τι είπες τώρα, ρε φίλε. Υπάρχει. Ναι, πολύ καλό. Κάνεις και ομιλίες. Μπορεί κάπου ο κόσμος να σε δει. Ναι, θα δούμε μετά τα links, θα τα βάλουμε από κάτω. Έλα. Να πω κάτι άλλο εδώ ναι. που Go for it. το έχουμε αναφέρει αρκετές φορές, αλλά έχουμε πει αυτό το κακό και το προσβελτίωση. Λίγο αυτό πρέπει να φύγει από το μυαλό μας και δεν είμαι το πρώτο κομμάτι που είπες ότι ο άλλος σφίγγεται άμα πάνω του πω να σου δώσω ένα feedback κτλ. Γιατί λέμε θετικό και αρνητικό feedback, καλό και κακό. Άμα αποβάλουμε αυτό και πούμε προσβελτίωση, όλο γίνεται καλύτερο. Έτσι, γιατί είναι πραγματικά συμπεριφορές, όπως είπες και στο τελευταίο point, που θέλουμε να δούμε για να γίνουμε καλύτεροι. Άρα είναι ένα κομμάτι προσβελτίωση. Και πόσο πιο ανάλαφρο είναι το να πεις σε κάποιον ότι, ξέρεις, στο λέω αυτό, προσβελτίωση δική σου, της ομάδας ή οτιδήποτε. Μικρή διαφορά, αλλά έχει πολύ μεγάλη σημασία. Μικρή, τρομερά σημαντική, γιατί κάνει όλη τη διαφορά και έρχεται να κάνει την αποδόμηση που ανέφερες και εσύ στην αρχή του επεισοδίου. Ότι θέλουμε να αποτάξουμε αυτή την εικόνα ότι παίρνω feedback, Δηλαδή, ναι, δίνω feedback προς βελτίωση. Και κάτι που μου συνέβη πολύ πρόσφατα ήταν ότι υπήρξε τέλος πάντων ένας διαπληκτισμός, ας το πούμε έτσι, σε ένα meeting που ήταν αρκετά άτομα και εγώ δεν ήμουνα σε αυτό το meeting. Και έρχεται ο συνάδελφος και μου λέει, καλά, έχασες. Λέω, τι έγινε? Τέλειο, το αγαπημένο μου νομίζω. Ναι, έχασες. Βάλε καφέ να τα πούμε. Και του λέω, τι έγινε? Μου λέει, ο τάδε είχε ρέντα σήμερα. Του λέω, τι έγινε? Και μου λέει 1, 2, 3. Ξέρεις, δηλαδή έγινε κάπως, έκανε χαμό, ας το πούμε έτσι. Και εκείνη τη στιγμή λέω, ρε, εσύ θες να του μιλήσω? Και μου λέει, όχι, καλύτερα να του μιλήσω εγώ. Και πόσο σημαντικό ήταν που μου το είπε αυτό. Δηλαδή, εγώ με τη μία αισθάνθηκα ότι ήθελα να προστατεύσω την ομάδα και να πάω να του μιλήσω εγώ, αλλά τι κακό θα έφερνε. Αυτό είναι, ξέρεις, δεν είμαι αυτό που καμιά φορά έχω ακούσει και εγώ αντίστοιχα να λείπω από μια συνάντηση και να έχει κάποιος να μου πει, λοιπόν, πήγαινε μάζεψε το δικό σου, γιατί έγινε αυτό και αυτό. Λες και είναι κανένα πρόβατο, ξέρω εγώ, στο Μαντήρι πήγαινε μάζεψε το. Αλλά αυτό η παγίδα αυτή, γι' αυτό κατάλαβα τι θες να πεις, γι' αυτό είναι και το αγαπημένο μου, είναι ότι ένας άλλος άγραφος ή και γραπτός κανόνας, αν μου διαβάσει κάποιος για feedback, είναι ότι πρέπει να είσαι παρόν σε κάτι που συμβαίνει. Δηλαδή, να έρθεις να μου πεις εσύ ότι κάτι είπε κάποιος, κάπου είχε μια συμπεριφορά, όλα αυτά που λέγαμε, αλλά να πάω εγώ να του δώσω feedback ενώ δεν ήμουν εκεί, είναι πολύ μεγάλο φάουλ. Και ο λόγος είναι πάρα πολύ απλός, γιατί, μου έχεις πει εσύ 3 πράγματα, και όταν θα πάω να του τα πω, με πολύ καλή διάθεση και πρόθεση και όλα αυτά, αυτός θα μου πει άλλα 4 πράγματα που γίνανε εκεί και δεν θα μπορώ να το αντικρούσω. Γιατί δεν ήμουν εκεί να ξέρω τι πραγματικά έγινε. Άρα θα πω, έχεις δίκιο, κάτσε να μάθω τι έγινε και να πιστέψω να σου πω. Και να παίζουμε ένα τέτοιο τώρα γαϊτανάκι, ποιος είπε, τι είπε, που είπε, αν όντως το είπε έτσι. Οπότε, αν δεν είσαι παρόν. Που δεν υπάρχει και λόγος να μπει σε τέτοια μονοπάτια, Χάρη. Δηλαδή, όπως είπες και εσύ, πες ότι ο άλλος σου σταλεί όλα με τρομερή λεπτομέρεια. Γυρνάει το άτομο και σου λέει, ρε Άλεξ, δεν ήσουν εκεί. Δεν έγινε ακριβώς έτσι. Δεν θα έχουν πει καλά. Ακριβώς. Και εκεί τι θα απαντήσεις? Όχι, ήμουνα. Καλύτερα να τα αφήσεις. Μην ασχοληθείς. Να δώσει feedback ένα άτομο το οποίο ήταν εκεί. Ένα άτομο το οποίο έχει 100% visibility το τι έχει γίνει και μπορεί να κάνει συζήτηση. Εσύ δεν μπορείς. Είναι καλό να έχεις ωστόσο την πληροφορία για να μπορείς να το έχεις στο νου σου μια άλλη φορά. Αν δηλαδή το κρατήσεις και πεις, αυτός μου είπαν ότι είχε συμπεριφερθεί έτσι,
για να τσεκάρω αν κάποια άλλη στιγμή, σε μια άλλη περίσταση, ας πούμε, το κάνει κάτι παραπλήσιο. Εκεί μπορώ να το συνδέσω, όχι να αναφερθώ σε εκείνο που πάλι δεν ήμουνα, αλλά να πω ότι, οκ, βλέπω κάτι εδώ προς βελτίωση, ας το αναφέρω. 100%. Κρατάς την πληροφορία, κρατάς ίσως το pattern της συμπεριφοράς που μπορεί να δημιουργηθεί, αλλά δεν δίνεις εσύ feedback. Αυτό. Και κάτι επίσης πολύ σημαντικό, δίνουμε feedback στην ώρα μας. Δεν το καθυστερούμε. Έγινε κάτι σήμερα, ιδανικά πες το σήμερα. Πες το αύριο. Πες το σε 2 μέρες. Αλλά μην πας σε 2 εβδομάδες επειδή δεν έχεις χρόνο, επειδή σε φάγαν τα meeting και του πεις, έλα, μιας και έχω την ευκαιρία και είμαστε εδώ και πίνουμε καφέ, ήθελα να σου πω αυτό. Θυμάσαι πέρσι που είχα ξενερώσει με κάτι που είχες κάνει? Δεν σου το έχω πει ποτέ. Τέλειο. Έχει συμβεί, δηλαδή, αυτό έρχεται να κάνει και με αυτό που είπες πριν για τις σχέσεις. Ξέρεις, σε ζευγάρια πολλές φορές. Κρατάς πράγματα, δεν τα λες και γίνεται κάτι πολύ μικρό και αρχίζεις και αραδιάζεις και λες τι έχει γίνει από πέρσι. Και αυτό και εκείνο και τα... Γιατί δεν το πες, ρε άνθρωπε? Πολύ βασικό. Χρειάζεται ένα momentum εκεί πρακτικά. Γιατί, ξέρεις, και όσο περνάει ο καιρός, φθήνει η μνήμη, είναι λογικό. Αλλιώς το θυμάμαι εγώ, αλλιώς μπορεί να το θυμάσαι εσύ και μετά αρχίζουμε και υπάρχει μια αντιδικία, να το πω, για κάτι που δεν θυμόμαστε και οι δύο πώς ακριβώς έγινε. Και ξέρεις τι, πάρα πολλοί κόσμος δεν το κάνει γιατί περιμένει και κάπως το σωστό timing. Δηλαδή, λες, ωραία, γιατί δεν το λες? Δεν τα έχει φέρει έτσι, κάπως η κατάσταση, να το πω, ή δεν έχω βρει το κατάλληλο timing για να γίνει. Παιδιά, δεν υπάρχει το κατάλληλο timing. Δηλαδή, πιάσε τον άνθρωπο που θες να του μιλήσεις και μίλα του. Δηλαδή, μπορεί το σωστό timing να βρεθεί σε 6 μήνες. Τι θα κάνεις? Πόσο συνδέεται αυτό που λες με αυτό που είπαμε δεύτερο? Πάρα πολύ. Το να εξασκήσεις αυτό το μη. Γιατί αν δεν το έχεις, δηλαδή γενικότερα οι δύσκολες συζητήσεις, αν δεν έχεις μάθει να είσαι ανοιχτός και να συζητάς πραγματάκια που να είναι λίγο πιο εύκολα, δεν θα τις κάνεις. Θα περιμένεις αυτό το σωστό timing όταν και όποτε έρθει, πολλές φορές δεν έρχεται και καταλήγεις να πεις μια χοντράδα γιατί μπορεί να έχεις φτάσει μέχρι εδώ, να μην είναι η σωστή στιγμή, όλα αυτά που είπαμε. Οπότε το timing το φέρνεις εσύ λίγο περισσότερο στα μέτρα σου. Ρε Χάρη, τι τέλεια φράση αυτή. Να εξασκείς τον μη του να δίνεις feedback. Κάπως αισθάνομαι ότι αυτή η φράση ταιριάζει με όλα όσα έχουμε αναφέρει σήμερα. Είναι πολύ σημαντικό αυτό, το λίγο-λίγο. Ναι. Το να μπορέσουμε να κάνουμε το δύσκολο λίγο πιο εύκολο, το οποίο γίνεται αυτό με την εξάσκηση, όπως και σε όλα, έτσι. Και κάτι τελευταίο πολύ σημαντικό, το οποίο είναι παρεξηγημένο πολλές φορές. Όταν θέλω να δώσω feedback, καλό είναι να ζητήσω άδεια από τον άνθρωπο που θέλω να ζητήσω. Οκ. Κάτι σε παραξένεψε εδώ. Ναι. Να ζητήσω άδεια, δηλαδή. Δηλαδή να του πω, μπορώ να σου δώσω ένα feedback για κάτι που συνέβη. Και αν σου πει όχι, τι θα κάνεις? Αν σου πει όχι, θες να σου πω την αλήθεια? Ναι. Δεν θα το δώσει εκείνη την ώρα. Γιατί μπορεί εκείνη τη στιγμή ο άνθρωπος να μην είναι έτοιμος να το δεχτεί. Μπορεί, όπως είπες και εσύ πριν, να έχει κάτι άλλο στο μυαλό του. Κάτι δύσκολο, κάτι προσωπικό. Εάν αυτό γίνει, εγώ δεν θα το έδινα το feedback και το έχω κάνει δηλαδή. Εάν συνεχίζει αυτός ο άνθρωπος να σου λέει όχι στο feedback, αυτό είναι ένα άλλο θέμα που ίσως ξέρεις μαζί με όλα όσα συζητήσαμε, το να έχεις ένα ασφαλές περιβάλλον, το να έχεις συνηθίσει ότι το feedback δεν είναι μόνο προς βελτίωση, θα του πεις και τα καλά πράγματα και όλα αυτά, τότε ναι, είναι διαφορετικό. Αλλά στο όχι εγώ δεν θα έδινα. Και αυτή είναι η διαφορά. Κοίταξε, καταλαβαίνω, δεν θέλω να... Δεν διαφωνώ 100% με αυτό που λες. Απλώς, αν εγώ θέλω να δώσω feedback σε ένα άτομο στην ομάδα μου, είτε για κάτι που έκανε πάρα πολύ καλά, που, εντάξει, συνήθως εδώ πέρα δεν θα σου πει όχι και να τον ρωτήσεις. Γιατί δεν θα σου πει εκεί όχι? Γιατί ξέρει ότι θα ακούσει κάτι καλό. Ξέρει ότι κάτι έγινε πολύ καλά και... Πώς το ξέρει? Γιατί θα του δώσω feedback τη στιγμή που η ομάδα πέτυχε ένα μεγάλο στόχο. Ίσως. Αλλά αν θέλω να δώσω ένα feedback προς βελτίωση και αυτό το άτομο κάπως το έχει μυριστεί, ας το πούμε έτσι, αισθάνομαι ότι κάπως θα ξεφύγουμε. Δηλαδή, είναι πολύ σημαντικό να το πάρει αυτό το feedback. Αν όχι εκείνη τη στιγμή, πρέπει να το πάρει σύντομα. Δηλαδή, το αναφέραμε κιόλας. Κοίτα, το κάνω λίγο challenge γιατί παίζει ρόλο και ο τρόπος που θα προσεγγίσει ένα άτομο να δώσει feedback. Δηλαδή, στο καλό, προφανώς και το επικοινωνιακό στυλ, η γλώσσα του σώματος, όλα αυτά θα δείχνουν ότι είναι κάτι καλό. Αν στο κακό πας να τον κατσαδιάσεις, μπορεί να είναι αμυντικός. Οπότε έχει να κάνει και με ένα feedback με το πώς πάμε να το πούμε. Αλλά αυτό είναι λίγο
κάτι παραπάνω από ice breaking για να δημιουργήσεις μια σύνδεση εκείνη την ώρα για να πεις στον άλλον ότι ξέρεις κάτι, θέλω να σου πω κάτι όσον αφορά μια συμπεριφορά, κάτι που έγινε. Αλλιώς υπάρχει κίνδυνος να περάσει σε κριτική. Και αυτό είναι σημαντικό, κάτι θες να πεις, σε κόβω, αλλά είναι σημαντικό γιατί πολλές φορές, εάν δεν κάνουμε και τίποτα από όλα τα άλλα όσα έχουμε πει, το να μην ζητάμε και άδεια, το κάνει εντελώς προς τη λάθος κατεύθυνση. Οπότε είναι ένα καλό, έτσι, ξέρεις, αν θες πες το ice breaking, αλλά ξέρεις, για να καταλάβει ο άλλος ότι τώρα θα πάω να ακούσω κάτι που μάλλον είναι για καλό μου. Ωραία. 100% ότι υπάρχει ένα πολύ fine line, έτσι, μια λεπτή γραμμή ανάμεσα στο δίνω feedback και ασκώ κριτική, την οποία όλοι πρέπει να προσέχουμε, αλλά από την άλλη δένει πάρα πολύ με αυτό που αναφέραμε ότι δεν δίνουμε κακό feedback. Δηλαδή, σπάμε κάπως στον πάγο, δεν πάμε απευθείας να μιλήσουμε για το θέμα, ναι, μιλάμε λίγο στην αρχή, κάνουμε λίγο πλάκα κλπ. Αλλά στο τέλος της ημέρας έχει να κάνει με το πώς θα το δώσει το feedback. Άρα, ναι, ask for permission, ρώτα τον αν θέλει ή ρώτα τι αν θέλει να ακούσει το feedback, αλλά μήπως έχει να κάνει με το πώς πάμε να το δώσουμε. Σίγουρα. Τώρα, ξέρεις, μου έφερε κάτι στο μυαλό που δεν το είχα έτσι σκεφτεί να το πούμε, αλλά έχει να κάνει, ξαναγυρνάμε, είναι ξεκάθαρα επικοινωνιακό. Έχει να κάνει, ας πούμε, με το θες να ζητήσεις σε κάποιον κάποια να βγεις και έχεις ένα τέταρτο, ας πούμε, γιατί θα φύγει. Και πας εκεί και αρχίζεις το περιφέρεις από εδώ, από εκεί, δεξιά, αριστερά και δεν πας στο ψητό πρακτικά. Και μπορεί να φύγει αυτό το τέταρτο και να μην έχει ζητήσει αυτό που θα ήθελες. Οπότε πολλές φορές, εάν δεν μπει στο κομμάτι του να σου δώσω ένα feedback, δεν έχεις μπει και εσύ στο mode το ότι θα το πω τώρα αυτό που πρέπει. Γιατί μπορεί να είναι δύσκολο και αρχίζεις το chit-chat και κάτι που έγινε και από εδώ και από εκεί και χάνεται το timing και το momentum που λέγαμε πριν και φτάνει να πεις «Γάμο το, πέρασε η ώρα, θα το δώσω μια άλλη φορά». Σε βάζει λίγο μέσα σε μια κατάσταση. Και με τι δεν είναι τέλειο αυτό που λες? Εξασκώ τον μη. Σωστά. Χαίρομαι που το κράτησες. Τέλεια. Αν πάμε έτσι λίγο να το κλείσουμε, τι θα θέλαμε να κρατήσει ο κόσμος? Ποια θα ήταν τα 3 σημεία που θα μπέλεγες να πεις για το feedback? Ωραία. Μόλις το ανέφερα, εξασκώ τον μη. Δεύτερον, δεν υπάρχει κακό feedback. Βγάλτε το επιτέλους από το μυαλό σας. Δηλαδή, δεν ξέρω αν έχει να κάνει με την ελληνική κουλτούρα ή αν είναι παγκόσμια κουλτούρα αυτή, αλλά κάπως πρέπει να διώξουμε από μέσα μας, από πάνω μας, αυτό το ότι όχι θα ακούσω feedback, θα λάβω κάτι κακό. Όχι, δεν υπάρχει κακό feedback. Υπάρχει feedback προς βελτίωση. Τρίτον, θα έλεγα σίγουρα αυτό που αναφέραμε στην πολύ αρχή του επεισοδίου, το feedback ratio. Δηλαδή 3/1. Ξεκίνα να μιλάς με αυτόν τον άνθρωπο, πες ότι τα πήγε πάρα πολύ καλά σε αυτό το κομμάτι, αντέδρασε πολύ όμορφα εκεί, δώσ' του άλλο ένα έτσι, καλό το πήγε στο μυαλό σου και μετά έλα με το προς βελτίωση σχόλιο. Πολύ ωραία. Τα 3 δικά μου θα ήταν το ένα, το να το δίνουμε έγκαιρα, μην αφήνουμε το χρόνο να περάσει. Το δεύτερο θα ήταν να εστιάσουμε στη συμπεριφορά αυτού του ατόμου και όχι στο ίδιο το άτομο και στο χαρακτήρα του. Είναι κάτι, ένα γεγονός που έγινε και πέρασε. Και το τρίτο είναι το looking forward, δηλαδή το ποιες είναι οι ενέργειες που θα θέλαμε η μελλοντική συμπεριφορά να έχει αυτό το άτομο για να φέρει αυτή τη βελτίωση για την οποία αποσκοπούμε να του δώσουμε το feedback. Σίγουρα, και αισθάνομαι ότι όλα αυτά που αναφέραμε μόλις έχουν να κάνουν με τη θέσπιση μιας κουλτούρας. Έτσι. Δηλαδή, ακόμα και στον προσωπικό τομέα, αλλά και στον εργασιακό τομέα, κάπως να θεσπίσουμε μια κουλτούρα στην οποία μπορούμε να δίνουμε ελεύθερα το feedback μας, να το δίνουμε συχνά, να μπει στην καθημερινότητά μας, ρε παιδί μου. Ισχύει. Όλα τελικά καταλήγουν ότι είναι θέμα κουλτούρας, ειδικά τέτοιες συμπεριφορές που πρέπει να τις εξασκείς. Ωραία, άρα μήπως ήρθε η ώρα να ακούσουμε exchange από Massive Attack, γιατί όλη αυτή η συζήτηση κάπως με έψησε. Σε έψησα, Ναι, τελικά ψήθηκα για Massive Attack. Ωραία, πάμε. Ωραία, φύγαμε.